Γεια σας. Έχω ονομάσει αυτό το μάθημα reset, δηλαδή επανεκκίνηση, γιατί υπάρχουν κάποιες στιγμές μέσα στη μέρα όπου θέλω να περάσω από μία κατάσταση σε μία άλλη. Ας πούμε, γυρνάω από τη δουλειά, έχω ένταση, θέλω να χαλαρώσω στο σπίτι, να χαρώ την οικογένειά μου, είμαι σε ένταση όμως και δεν μπορώ, ή θέλω να φύγω από το σπίτι, να πάω σε μια συνάντηση, οτιδήποτε, είμαι σε μια άλλη συναισθηματική κατάσταση, ή και το πρωί θέλω να ετοιμαστώ, να φύγω, να πάω να κάνω τις δουλειές μου και θέλω λίγο έτσι να νιώσω συγκεντρωμένος και ξεκούραστος. Όμως κουβαλάω κάποια άλλη συναισθηματική κατάσταση, οπότε θέλω να κάνω κάτι σωματικό, διότι τι καλύτερο από το να χρησιμοποιήσω το σώμα για να μετακινηθώ συναισθηματικά, μιας και τα συναισθήματα αποθηκεύονται εδώ, αποθηκεύονται στο σώμα. Και έτσι λοιπόν θα κάνω αυτή την πρακτική έτσι, όσο πιο μικρή μπορώ. Συνήθως τα μαθήματα είναι γύρω στη μισή ώρα με 40 λεπτά, αυτό θα προσπαθήσω να το κρατήσω γύρω στα 20 λεπτά. Για να το χρησιμοποιώ σε τέτοιες καταστάσεις όπου θέλω να αλλάξω την κατάσταση τη συναισθηματική μου. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε όρθιοι. Θα ξεκινήσουμε με 3 χαιρετισμούς στον ήλιο. Χαιρετισμοί της Χάθα, όπως λέμε. Θέλω για αρχή να σηκώσετε τα δάχτυλα, εισπνοή, ανοίξτε τα μεταξύ τους και τοποθετήστε τα στο έδαφος. Εκπνοή. Κάντε αυτή την άσκηση μερικές φορές. Εισπνοή. Σηκώνω, ανοίγω, εκπνέω, κατεβάζω. Όλα τα άλλα χαλαρά, χαλαρώστε τα χέρια αν σφίγγουν. Εισπνοή, άλλη μια φορά. Εκπνοή. Και πάμε, εισπνοή, κοιτάω ψηλά. Εκπνοή, χέρια προς το πάτωμα. Χαλαρώ το κεφάλι. Δεξί πόδι πίσω, εισπνοή. Κοιτάω ψηλά. Εκπνοή, γόνατα στήθος, αγώνι. Εισπνοή, κόμπρα. Εκπνοή, κάτω σκύλος. Δεξί πόδι μπροστά, εισπνοή. Κοιτάω ψηλά, ανοίγω όμως, σπρώχνω μπροστά, ησυχία. Εκπνοή, κλείνω πόδια μαζί. Εισπνοή, κοιτάω ψηλά. Ανοιχτό στήθος για να ανέβω. Εκπνέω. Σαν μαστιτυχή, ξανά εισπνοή. Εκπνοή. Αριστερό πόδι πίσω, εισπνοή. Εκπνοή. Εισπνοή. Εκπνοή. Αριστερό πόδι μπροστά, εισπνοή. Ακουμπάει το δεξί γόνατο στο πάτωμα. Εκπνοή. Ανεβαίνω. Ωραία, αυτός ήταν ένας χαιρετισμός. Δεξί πόδι, αριστερό. Πάμε άλλοι 2. Εισπνοή. Βρείτε ρυθμό με την αναπνοή σας. Είναι ένα καταπληκτικό εργαλείο η αναπνοή. Πάλι για τα συναισθήματα, αλλά και για το νου. Βέβαια αυτά είναι αλληλένδετα. Αλλά μπορώ να συγκεντρώσω το μυαλό μου στην αναπνοή. Και να μετακινηθώ συναισθηματικά λίγο πιο γρήγορα. Πάμε και το άλλο πόδι. Αριστερό πόδι πίσω. Στην εισπνοή ανοίγω. Στη
στην εκπνοή κλείνω κατά κάποιο τρόπο. Αν προσέξετε όλες οι κινήσεις έχουν αυτήν την σχέση μεταξύ τους. Η μία φαίνεται να είναι το άνοιγμα και η άλλη, ας πούμε, το κλείσιμο και έτσι κάπως συνδυάζω εισπνοή και εκπνοή. Ωραία, πάμε και έναν τρίτο. Βλέπετε πως σιγά σιγά το σώμα αρχίζει και μαλακώνει, ανταποκρίνεται. Είναι πάρα πολύ ωραίο να κάνω κάποιες φορές που βιάζομαι και θέλω να κάνω κάτι με το σώμα μου, απλώς να κάνω κάποιους χαιρετισμούς. Ακόμα και ένα χαιρετισμό να κάνω. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Βλέπετε, δεν βιάζομαι, ολοκληρώνω την εισπνοή και την εκπνοή πριν μετακινηθώ στην επόμενη θέση. Το κάνω μαζί σας. Αν έχετε άλλο ρυθμό, εννοείται, πάτε λίγο πιο γρήγορα, λίγο πιο αργά. Ωραία, και τώρα μην σηκωθείτε. Μείνετε εδώ, ανοίξτε λίγο τα πόδια στην έκταση της λεκάνης. Εάν δεν φτάνουν τα χέρια στο πάτωμα ή όπως και να έχει, αν αισθάνομαι πίσω από τα πόδια πολύ τράβηγμα, λυγίστε λίγο τα γόνατα και χαλαρώστε τελείως το σώμα. Χαλαρώστε τελείως τα χέρια. Γυρίστε τις παλάμες προς τα πάνω, ακόμα καλύτερα. Όλες οι ανάποδες θέσεις στη γιόγκα έχουν μεγάλη... έχουν βασικά τον ίδιο στόχο. Θέλω να στρέψω τη ροή του αίματος προς την καρδιά, προς το κεφάλι. Υπάρχει μια αναζωογόνηση της καρδιάς με αυτόν τον τρόπο. Συν ότι μετακινούνται, ας πούμε, τα όργανα που βρίσκονται στην κοιλιά, βγαίνουν λίγο από την κλασική θέση στην οποία βρίσκονται πάντα, με τη βαρύτητα προς τα κάτω, να πιέζουν με τον ίδιο τρόπο, έτσι το ένα το άλλο. Με αυτόν τον τρόπο που γυρνάμε ανάποδα δηλαδή, υπάρχει και εκεί μια αναζωογόνηση. Ανάποδες θέσεις, τι σημαίνει, σημαίνει το κεφάλι κάτω από την καρδιά, έτσι. Πολύ απλά. Οπότε είτε κάνω κατακόρυφο, είτε κάνω αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή, ουτανάσανα δηλαδή, έχω παρόμοια ωφέλη. Παρόμοια, εντάξει, δεν λέω ότι είναι το ίδιο ακριβώς. Ωραία, και από εδώ, χεράκια είτε στο πάτωμα είτε στα καλάμια, τεντώνω πόδια, εισπνέω, κοιτάω μπροστά. Και εκπνέω. Κλείστε λίγο πόδια. Ξανά χέρια πάνω στα ποδαράκια ή στο πάτωμα. Μία ακόμα φορά. Εκπνοή, πάω στον κάτω σκύλο. Σπρώχνω το πάτωμα με τα χέρια μου.
Μακραίνω προς τα πίσω τη λεκάνη, μακραίνω τη σπονδυλική μου στήλη. Σηκώνω δεξί ποδαράκι ψηλά, λυγίζω και κάνω κύκλους. Και προς την άλλη. Δεξί πόδι μπροστά. Αριστερό πέλμα στο έδαφος. Λυγίζω το δεξί γόνατο, ακουμπάω όλο το αριστερό στο πάτωμα. Εισπνοή, πρώτος πολεμιστής. Σπρώχνω με το δεξί πέλμα μπροστά, σπρώχνω με το αριστερό πέλμα πίσω. Πιέζω την έξω πλευρά στο πίσω πέλμα. Μακραίνω χέρια ψηλά, αν μπορώ κοιτάω τα χέρια μου. Αν υπάρχει ένταση στον αυχένα, κοιτάω μπροστά. Και συνεχώς στρίβω μπροστά το στήθος, χωρίς όμως να είναι αυτό το πρώτο μου μέλημα. Το πιο σημαντικό θα γυρίσει μπροστά ο κορμός, θα γυρίσει μπροστά το στήθος. Το πιο σημαντικό είναι να γιώσω καλά τα πόδια, να πιέσω καλά την έξω πλευρά στο πίσω πέλμα. Να μην καταραίει μέσα δηλαδή η καμάρα του ποδιού. Ωραία, και από εδώ. Τεντώνω δεξί γόνατο, ανοίγω χεράκια και πάω στην τρικονάσανα. Μπορεί να χρειαστεί λίγο να κλείσω τα πόδια μεταξύ τους, αν όχι μακραίνω. Και πάω με το δεξί χέρι, είτε πάνω στο δεξί πόδι, είτε στο πάτωμα έξω από το δεξί πόδι. Κοιτάω προς την αριστερή μου παλάμη. Αν αυτό είναι έντονο για τον αυχένα, κοιτάω ευθεία μπροστά ή και κάτω. Με την εισπνοή μακραίνω συνέχεια. Μακραίνω προς τα πού? Μακραίνω προς τα πάνω και προς τα μπροστά. Φανταστείτε, μία δύναμη προς τα εδώ, μία δύναμη προς τα εδώ. Μία δύναμη προς τα μπροστά στο δεξί πόδι, μία προς τα πίσω προς το αριστερό πόδι. 4 αντίθετες δυνάμεις. Όλο αυτό για να ανοίξω εδώ. Να μακρύνω με το στήθος προς τα έξω. Ο λαγονοψοίτης μακραίνει εδώ πέρα, ανοίγει το ισχύο. Και όλα αυτά δουλεύοντας και πάρα πολύ την ισορροπία μου, παιδιά, σε αυτή τη θέση. Κατεβάζω αριστερό χεράκι στο πάτωμα. Δεξί ποδαράκι πίσω. Κάτω σκύλος. Άντο Μουκα Σβανάσανα. Αριστερό ποδαράκι ψηλά, κάνω κύκλους. Και προς την άλλη. Και πάω αριστερό ποδαράκι μπροστά. Πρώτος πολεμιστής από την άλλη. Τρίγωνο, τρικονάσανα. Τραβάω πίσω το αριστερό ισχύο. Συνεχώς, μπροστά το δεξί, πίσω το αριστερό. Ανοιχτή η ώμη. Στηρίζομαι πάνω στο αριστερό χέρι, ακουμπάω μαλακά. Μακραίνω μπροστά συνέχεια, έξω το στήθος. Δεξί χεράκι στο πάτωμα. Κάτω σκύλος. Κουνάω λίγο δεξιά αριστερά τη λεκάνη μου. Και περπατάω μπροστά. Λυγίζω ελαφρώς τα γόνατα, ανεβαίνω με ούτ κατάσανο.
Ανοίγω στήθος συνέχεια, μακραίνω χεράκια προς τα πάνω, τραβάω πίσω τα ισχύα, μπορώ να δω τα δάχτυλα των ποδιών μου. Κοιτάω μπροστά, σηκώνω δεξί ποδαράκι σιγά σιγά, πληγίζω το γόνατο, πάω πίσω, στο δρομέα. Πίσω το αριστερό ισχύο, μπροστά το δεξί και νιώθω ότι τα δύο πόδια μεταξύ τους έχουν ένα αντικείμενο το οποίο το σπρώχνουν να το πιέσουν στο κέντρο. Συνέχεια τα δύο μου πόδια έχουν αυτή τη δυναμική προς τα μέσα. Και έτσι δυναμώνω και μακραίνω προς τα πάνω. Με εισπνοή θα πάω μπροστά. Σηκώνω το άλλο ποδαράκι. Και πίσω. Και μπροστά. Και χεράκια κάτω. Κάτω σκύλος. Εισπνοή σανίδα. Γόνατα στήθος αγώνη. Εισπνοή κόμπρα. Και κάτω σκύλος. Περπατάω μπροστά. Χεράκια με ανεβάζουν, εισπνοή. Εκπνοή. Πάμε να κάνουμε ένα χαιρετισμό στο φεγγάρι. Χέρια μαζί σε κάλλη μούντρα, σηκώνω ψηλά και πάνω. Πάω δεξιά. Εισπνοή στο κέντρο, πάω απ' την άλλη. Εισπνοή στο κέντρο, πάω πίσω. Ελαφρό λύγισμα στα γόνατα πίσω η λεκάνη. Επιστρέφω, κατεβάζω χέρια. Θα το κάνουμε άλλη μία φορά. Το δείχνω και από το πλάι. Αυτή τη φορά όταν πάω πίσω, θα τεντώσω τα γόνατα κατά τη διάρκεια της θέσης. Δηλαδή, ξεκινάω έτσι και σιγά σιγά τεντώνω πόδια, αφού μπορώ και κρατάω ψηλά τη λεκάνη και όχι μπροστά. Εντάξει. Πάμε. Εισπνοή. Δεξιά πρώτα. Κοιτάω μπροστά. Μπαίνω λίγο πιο βαθιά τώρα. Και απ' την άλλη. Και πίσω. Επιστρέφω. Και κατεβάζω χέρια. Τέλεια. Πάω σε καθιστή θέση. Και ξαπλώνω. Βαθιά εισπνοή, εκπνοή. Μικρή γέφυρα. Σηκώνω λεκάνη ψηλά. Μπορώ αν θέλω να πιάσω το στρωματάκι να το τραβήξω. Να φέρω ώμους κάτω από την πλάτη. Είτε θα μείνω εδώ για μερικές αναπνοές ακόμα ή μπορώ να ανέβω σε ολόκληρη γέφυρα αν θέλω.
Κατεβαίνω. Ανοίγω χέρια. Αριστερό πόδι πάνω από το δεξί, φέρνω λεκάνη λίγο αριστερά και αφήνω τα γόνατα να πέσουν δεξιά. Στρίβω το κεφάλι αριστερά. Εισπνοή στο κέντρο. Φέρνω λεκάνη δεξιά, δεξί πόδι πάνω από το αριστερό, αφήνω ποδαράκια να πέσουν αριστερά. Κοιτάω δεξιά. Μπορώ να κλείσω τα μάτια σιγά σιγά. Και φέρνω ποδαράκια στο κέντρο. Εισπνοή, εκπνοή. Δεξί ποδαράκι πάνω από το αριστερό, ανοιχτό σταυροπόδι. Φέρνω πόδια προς την κυλίτσα. Περνάω το δεξί χέρι ανάμεσα στα δύο πόδια και το άλλο χεράκι έρχεται γύρω να πιάσει την κνήμη, να πιάσουν και τα δύο την κνήμη. Αν αυτό είναι πολύ δύσκολο, πιάνω το μυρό, εντάξει. Θέλω να αρχίσω να αισθάνομαι κάτι στο ισχύο μου. Οπότε, φλέξ αυτό το πόδι και λίγο πιο χαμηλά και φέρνω σιγά σιγά όλο και πιο κοντά τα πόδια, όσο χρειάζεται για να αισθανθώ αυτό το ωραίο άνοιγμα. Άλλωστε στα ισχύα αποθηκεύονται τα πιο πολλά συναισθήματα. Εντάξει, όχι μόνο στα ισχύα, αλλά εκεί υπάρχει σίγουρα μεγάλη ιστορία. Αλλάζω. Απελευθερώνω και μπαίνω στη σαβάσανα για λίγα λεπτά. Μια εκπνοή από το στόμα. Το σαγόνι ελαφρώς προς το στήθος. Οι ώμοι χαλαροί, οι παλάμες χαλαρές. Αισθανθείτε το βάρος σας πάνω στο πάτωμα. Αφεθείτε στο πάτωμα. Δείτε πως το πάτωμα σας στηρίζει. Αυτή είναι η δουλειά του. Είναι εκεί για να σας στηρίζει. Και είναι πάντα εκεί. Μια πολύ απλή άσκηση για στιγμές άγχους είναι αυτή ακριβώς. Να νιώσω το βάρος μου προς το πάτωμα. Είτε όρθιος, είτε εξαπλωμένος. Είτε καθιστός. Έτσι 5 λεπτά αναπνοή και σκέψη της κίνησης, της βαρύτητας προς τα κάτω του σώματός μου και πώς αυτό αισθάνεται πάνω στη γη, πάνω στο πάτωμα.
Βαθιά εισπνοή. Έκπνοη από το στόμα. Γυρίζω δεξιά στη στάση του εμβρίου. Και έρχομαι καθιστός. Χέρια μπροστά στην καρδιά, θα κλείσουμε με ένα όμο. Βαθιά εισπνοή. Χάρη τα τσάτ. Ευχαριστώ πολύ. Να έχετε μία υπέροχη μέρα.